Μίτσο. Τα λέμε. Σάκη! Δεν σου κάνω εγώ. Φουσκάλα είναι, φουσκάλα είναι. Έχουμε εδώ παγούνα. Παγούνα, έλα λίγο, παγούνα. Δεν τον θέλω. Δημήτρη, να βάλουμε λίγο προβολή. Τίποτα. Χεράνης έρχεται. Εδώ είχα και κάτι κάλτσες, πού πήγα. Έλα, εγώ τσέφω. Όχι, έτσι. Σε πολύ σου ανάποδο, δεν πειράζει, έτσι. Δεν πειράζει. Εδώ γούρι είναι. Για όσοι δεν τρέχουν λίγο πιο πίσω να περνάνε οι αθλητές. Λίγο πιο πίσω. Bueno, a Payet, kilómetro 44, 3 minutos al segundo, 7 minutos a Dimitri y achicharrado te veo, ¿no? Hace calor. Ánimo.